Να, αυτή εδώ. Κάντε screenshot. Θα τη. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο. Κάντε screenshot και πάντα να την αγοράσετε. 14 € δεν έχουμε, αδερφή μου. Πιστεύω τα έχουμε, έτσι. Και άμα δεν έχετε, μαζέψτε. Νέα. Αρχαία και νέα είναι το βιβλίο. Ναι. Σε αρχαίο κείμενο και στη μετάφραση. Στο αριστερό κείμενο είναι το αρχαίο κείμενο και στο δεξί είναι η μετάφραση. Να την πάρεις, αδερφέ, και την άλλη φορά να μου πεις ότι την πήρες. Θα χαρώ πολύ. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφος τους